Πίκο πίκο. Μα τι είναι αυτός ο κορονοϊός? Γιατί όλος ο κόσμος τρομάζει όταν ακούει για τον κορονοϊό? Δεν μπορούμε να βγούμε έξω να παίξουμε. Είμαστε στο σπίτι και κάποιες φορές, πολλές φορές, είναι βαρετό. Ας τα πάρουμε από την αρχή. Ο κορονοϊός είναι ένας παθογόνος ιός. Δηλαδή ένα μικρόβιο που κάνει κάποιον να αρρωστήσει. Είναι τόσο μικρός που δεν μπορούμε να τον δούμε, μόνο με ένα καλό μικροσκόπιο. Τον ονομάσαν κορονοϊό γιατί οι άκρες του μοιάζουν με κορώνα. Ξέρεις ότι υπάρχουν πολύ γνωστοί? Ο ιός της γρίπης, ο ιός της ηλαράς, ο ιός του κοξάκι. Ο οργανισμός μας γενικά αντιμετωπίζει με επιτυχία τους ιούς, παράγοντας ειδικές ουσίες, τα αντισώματα, που τους εξολοθρεύουν. Φαντάσου τα αντισώματα σαν πολεμιστές. Καλό, Αυτό όμως χρειάζεται χρόνο και επίσης γίνεται δύσκολα όταν ο άνθρωπος έχει κι άλλα προβλήματα να ταλαιπωρούν την υγεία του. Δυστυχώς δεν έχουμε πολλά φάρμακα για τους ιούς. Για κάποιους ιούς υπάρχουν ειδικά εμβόλια που βοηθούν τον οργανισμό μας να τους αντιμετωπίζει γρήγορα. Δηλαδή, να φτιάχνει τους πολεμιστές του γρήγορα για να νικήσουν τον ιό. Για τον κορονοϊό δεν υπάρχει ακόμα εμβόλιο. Όμως οι επιστήμονες εργάζονται σκληρά για αυτό το σκοπό. Ο κορονοϊός, όπως και οι περισσότεροι ιοί, ζουν στον αέρα και στις επιφάνειες. Αλλά ζουν πολύ περισσότερο μέσα σε έναν άλλον οργανισμό. Σε έναν ξενιστή δηλαδή, όπως τα ανθρώπινα κύτταρα. Εκεί πολλαπλασιάζονται και βγαίνουν με το φτέρνισμα, με το βήχα, με μικροσωματίδια την ανάσα μας και είναι πανέτοιμοι να ταξιδέψουν για να βρουν κι άλλους ανθρώπους. Ο κορονοϊός είναι και πολύ ανθεκτικός. Μπορεί να μείνει ζωντανός για ώρες, έξω από τα κύτταρα. Πάνω στα ρούχα, στα τραπέζια. Τα χέρια είναι συνήθως το μεταφορικό μέσο όλων των ιών. Όταν ένα βρώμικο χέρι πλησιάσει το πρόσωπο, ο κορονοϊός έρχεται κοντά στο στόμα, στη μύτη και στα μάτια και έτσι βρίσκει ευκαιρία και μπαίνει στο σώμα μας. Για να πολλαπλασιαστεί. Με συνέπεια να μας κάνει να αρρωστήσουμε. Με βήχα, πυρετό, καμιά φορά συνάχη και δυσκολία στην αναπνοή. Ευτυχώς δεν μένει για πολύ, μόνο για λίγες μέρες. Και το καλό είναι ότι σχεδόν όλοι οι άνθρωποι γίνονται καλά. Ειδικά τα παιδιά. Τα παιδιά το ξεπερνάτε πιο γρήγορα από όλους. Φιου, τώρα ηρέμησα. Άρα μπορώ να βγω έξω, Και να αρρωστήσω θα το ξεπεράσω εύκολα. Όχι, δεν κατάλαβες. Ο κορονοϊός έχει πλέον γίνει πανδημία. Αυτό σημαίνει ότι έχουν αρρωστήσει πολλοί άνθρωποι σε όλη τη γη. Είναι που του αρέσουν τα ταξίδια του πονηρούλη, γιατί δεν είναι μόνο ανθεκτικός, αλλά κρύβεται και πολύ εύκολα. Υπάρχουν άνθρωποι που τον έχουν, αλλά δεν έχουν ούτε βήχα ούτε πυρετό, και έτσι δεν ξέρουν ότι μπορεί να κολλήσουν και άλλους αθελάτους. Γι' αυτό, ο πιο σημαντικός τρόπος για να σταματήσουμε το ζαβολιάρι ταξιδευτή είναι να μείνουμε σπίτι. Έτσι, όσοι έχουν τον ιό, ακόμα και αν δεν το ξέρουν, δεν θα μπορούν να το μεταδώσουν σε κάποιον, αλλά και όσοι δεν τον έχουν, με αυτόν τον τρόπο προστατεύονται και δεν θα κολλήσουν. Πρέπει όλοι μαζί να φροντίσουμε να μην φτάσει ο κορονοϊός σε κάποιον που θα δυσκολευτεί πολύ να φτιάξει τα αντισώματά του. Τους πολεμιστές του. Όλοι μαζί είμαστε πάντα πιο δυνατοί. Φυσικά, έχει σημασία και η καθαριότητα, αλλά και η καλή φυσική κατάσταση. Θα πρέπει τα χέρια μας να είναι πάντα καθαρά, γιατί μπορεί να τα βάλουμε στο πρόσωπο χωρίς να το καταλάβουμε. Και πάνω απ' όλα, θα πρέπει να φτερνιζόμαστε και να βήχουμε σε χαρτομάντιλο που θα πετάξουμε σε κάδο με καπάκι ή αλλιώς στον αγκώνα μας. Έτσι ο κορονοϊός, αλλά και ο κάθε ιός, σταματάει το ταξίδι του εκεί. Άρα, πρώτον, μένουμε σπίτι για την υγεία όλων μας. Δεν θέλουμε να ταλαιπωρηθεί κανένας, ούτε και να κουράσουμε παραπάνω τους γιατρούς και τους νοσηλευτές. Δεύτερον, πλένουμε συχνά τα χέρια μας με ζεστό νερό και σαπούνι
μέχρι να φύγουν οι ιοί στην αποχέτευση. Πάντα πριν και μετά το φαγητό, το παιχνίδι και την επίσκεψη στην τουαλέτα. Πλύνε τα χέρια σου πολύ καλά, μέχρι να τραγουδήσεις το αγαπημένο σου τραγούδι. Αν δεν γίνεται αυτό, βάλε αντισηπτικό με τη βοήθεια ενός μεγάλου και άφησε τα χέρια σου απαλά, να στα στεγνώσει ο αέρας. Τρίτον, κόβουμε το ταξίδι των ιών. Βήχουμε και φτερνιζόμαστε σε χαρτί που μετά πετάμε στα σκουπίδια. Ή αν δεν έχουμε, στον αγκώνα μας. Έτσι δεν μεταφέρεται σε άλλους. Στη φέραμε, πονηρούλη κοροναϊέ. Χα! Τέταρτο, προσέχουμε την υγεία μας. Αν τρώμε υγιεινά, αν δεν ξεχνάμε καθημερινά τα φρούτα και τα λαχανικά και κάνουμε λίγη γυμναστική, κρατάμε τους πολεμιστές μας έτοιμους για μάχη. Ουφ. Να σου πω ένα μυστικό. Είναι εντάξει να φοβάσαι, να αγχώνεσαι και να απορείς για αυτή την καινούργια και άβολη κατάσταση. Όμως να θυμάσαι πως θα περάσει και αυτό, όπως κλείνει μία πληγή. Καμία πανδημία δεν κράτησε για πάντα. Είναι θέμα χρόνου να βρεθεί το εμβόλιο και όλα να γίνουν όπως πριν. Ακόμα και αν βαριέσαι μέσα στο σπίτι, βρες διασκεδαστικούς τρόπους να περάσεις καλά. Υπάρχουν πολλές ιδέες. Ζωγράφισε με μαρκαδόρους, ξυλομπογιές, νερομπογιές, κυρομπογιές, χρώματα από αφρό ξυρίσματος και πάστα ζαχαροπλαστικής. Μπορείς να ζωγραφίσεις σε χαρτί, σε πίνακα, σε πέτρες, στα τζάμια ή στην πανιέρα. Κάνε έκθεση ζωγραφικής με όλα τα είδη ή ακόμα και μουσείο με απολιθώματα δεινοσαύρων. Φτιάξε με πλαστελίνη το ηλιακό σύστημα ή παίξε επί τραπέζια παιχνίδια. Κρυμμένο θησαυρό μέσα στο σπίτι, στο μπαλκόνι ή στον κήπο. Φύτεψε λουλούδια και σπόρους. Τραγούδισε. Άκουσε μουσική. Παίξε μουσικά όργανα. Οι drums με τάπερ και κουτάλες. Η φαντασία ευτυχώς δεν τελειώνει πουθενά. Κάνε διαγωνισμό τραγουδιού ή ακόμα και διαγωνισμό ρεψίματος. Το γέλιο είναι το φάρμακο της καρδιάς. Μπορείς να κάνεις και κατασκευές. Κολάζ, μοτίβο, πασχαλινές κάρτες. Ζήτησε τη βοήθεια των μεγάλων και θα δεις πόσο ωραία μπορούμε να περάσουμε και στο σπίτι όλοι. Επίσης, αν θέλεις, μπορείς να αφήσεις τον εαυτό σου να βαρεθεί. Αχα, κάποιες φορές είναι εντάξει να μην έχεις τίποτα να κάνεις. Η βαρεμάρα καμιά φορά κάνει καλό. Και μετά από λίγο, ενδιαφέροντα πράγματα συμβαίνουν και πάλι. Ακόμα κι αν σου λείπει η γιαγιά και ο παππούς, τα ξαδερφάκια, συγγενείς και φίλοι, η νονά και ο νονός, μπορείτε να κάνετε βιντεοκλήσεις ή να μιλήσετε στο τηλέφωνο. Η τεχνολογία μας φέρνει πιο κοντά. Και αν τους ακούσεις στεναχωρημένους ή αγχωμένους, θύμισέ τους πως θα περάσει και αυτό. Θα περάσει και αυτό. Θα φροντίσουμε όλοι μαζί να περάσει και αυτό γρήγορα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή και like. Θα τα ξαναπούμε σύντομα.